Αυτή τη στιγμή επηρεάζεις εκατοντάδες ανθρώπους που δεν έχεις συναντήσει ποτέ. Και όχι, δεν μιλάω μεταφορικά, ούτε για τον νόμο της έλξης. Μιλάω για μετρήσιμες αλλαγές στα συναισθήματα ανθρώπων που δεν ξέρεις καν πώς τους λένε. Και το πιο εντυπωσιακό, εσύ δεν έχεις ιδέα πώς, πότε ή σε ποιον ακριβώς συμβαίνει. Ξύπνησες σήμερα χαρούμενος? Ωραία. Η πιθανότητα ο κολλητός σου να είναι πιο χαρούμενος σήμερα ανέβηκε κατά περίπου 15%. Και εκεί ξεκινά μια αλυσιδωτή αντίδραση. Ο φίλου σου παίρνει και αυτός ένα boost χαράς γύρω στο 10%. Και μετά, ακόμα και ο φίλος του φίλου σου επηρεάζεται. Ένας άγνωστος που δεν θα μάθεις ποτέ το όνομά του, ίσως να χαμογέλασε σήμερα λίγο πιο εύκολα επειδή χαμογέλασες εσύ. Και δεν σταματά στην ευτυχία. Το ίδιο μοτίβο επιρροής εμφανίζεται στη διατροφή, στο κάπνισμα, ακόμα και στη μοναξιά. Κάθε συμπεριφορά σου, θετική ή αρνητική, φεύγει από εσένα σαν κύμα και ταξιδεύει πιο μακριά από όσο νομίζεις. Πώς ακριβώς γίνεται αυτό? Η επιστήμη δεν έχει μία απάντηση. Έχει τουλάχιστον 3 και όλες δουλεύουν ταυτόχρονα. Στον εγκέφαλό σου υπάρχουν κύτταρα, οι νευρώνες καθρέφτες που ανάβουν όταν βλέπεις μια πράξη να γίνεται λες και την κάνεις εσύ. Όχι απλά καταλαβαίνεις τον πόνο, τον αντιγράφεις βιολογικά. Βλέπεις κάποιον να κόβει το δάχτυλό του με ένα μαχαίρι, τότε ενεργοποιούνται σε σένα ήδη οι νευρώνες που θα άναβαν αν έκοβες εσύ το δάχτυλό σου. Το ίδιο συμβαίνει και όταν βλέπεις κάποιον να γελά, να πεινά ή να είναι κουρασμένος. Σε σωματικό επίπεδο, το πρόσωπό σου αντιγράφει εκφράσεις πριν καν προλάβεις να σκεφτείς τον λόγο. Μισό δευτερόλεπτο. Τόσο χρειάζεται. Κλασικό παράδειγμα το χασμουριτό. Το βλέπεις και το κάνεις χωρίς να το σκεφτείς. Βλέπεις κάποιον να σοβαρεύει, τα χείλη σου αυτόματα ξεκινούν να μαζεύονται. Και εδώ είναι το ενδιαφέρον. Όταν το πρόσωπο σου αντιγράφει μια έκφραση, ο εγκέφαλος ακολουθεί. Χαμογελάς μηχανικά επειδή χαμογέλασε ο φίλος σου. Ο εγκέφαλος το ερμηνεύει ως χαρά και αρχίζεις να την νιώθεις. Το σώμα δεν περιμένει το μυαλό. Το οδηγεί. Έχεις μπει ποτέ σε ένα δωμάτιο και νιώθεις αμέσως αυτό το αίσθημα του κάτι δεν πάει καλά εδώ? Δεν άκουσες τίποτα, δεν είδες τίποτα τρομακτικό, αλλά το σώμα σου το ξέρει ήδη. Αυτό είναι η συναισθηματική μετάδοση. Το χαμόγελο, η στεναχώρια, ο θυμός, όλα εξαπλώνονται σαν ηλεκτρικό ρεύμα. Μπαίνεις στο δωμάτιο θυμωμένος, σε 10 λεπτά όλοι μιλάνε πιο απότομα. Μπαίνεις με αισιοδοξία, ξαφνικά κάποιος μοιράζεται τα όνειρά του. Δεν επικοινωνείς μόνο με λόγια, η παρουσία σου από μόνη της λέει πολλά. Το ερώτημα δεν είναι αν έχεις επιρροή, θες δεν θες, είσαι influencer. Το ζήτημα είναι αν ασκείς την επιρροή σου συνειδητά ή στον αυτόματο. Μεγαλώνουμε με το αίσθημα της ασημαντότητας. Ένα ψέμα που ακούμε από άλλους, αλλά και από τον ίδιό μας τον εγκέφαλο. Ποιος είμαι εγώ να αλλάξω τον κόσμο? Τι διαφορά μπορώ να κάνω? Ο άνθρωπος που βοήθησα σήμερα? Σιγά, σταγόνα στον ωκεανό. Αυτό δεν είναι ταπεινοφροσύνη. Είναι λάθος μαθηματικά. Και είναι ίσως το πιο επικίνδυνο γνωστικό σφάλμα που υπάρχει. Η μεταφορά σταγόνα στον ωκεανό υποθέτει ότι οι πράξεις σου εξαφανίζονται μέσα σε ένα τεράστιο κενό. Αλλά μέσα σε ένα δίκτυο, η σταγόνα δεν διαλύεται, πολλαπλασιάζεται. Ο εγκέφαλος σου έχει μια βασική πυξίδα. Τις άμεσες πληροφορίες. Άμεσος κίνδυνος, άμεση απόλαυση, άμεση γνώση. Οι μακροπρόθεσμες συνέπειες έρχονται δεύτερες, αν έρθουν ποτέ. Και κάποιες φορές αυτό σώζει ζωές. Όταν το σπίτι σου παίρνει φωτιά, δεν σκέφτεσαι μήπως η διάθεσή μου επηρεάζει τον γείτονα στο μπαλκόνι? Όμως δεν ζούμε σε συνεχή εκτακτή ανάγκη, αλλά ο εγκέφαλος εξακολουθεί να ψάχνει το άμεσο τη στιγμή που η επιρροή σου λειτουργεί στο αόριστο. Στους ανθρώπους που δεν βλέπεις και στις στιγμές που δεν θυμάσαι. Και γι' αυτό νιώθεις ακριβώς τη στιγμή που ξεκίνησες ένα κύμα. Σημαντικό κομμάτι της σύγχρονης κατάθλιψης σχετίζεται με αυτό ακριβώς. Απελπισία από αίσθημα ασημαντότητας. Δεν μετράω, δεν αλλάζω τίποτα, είμαι ασήμαντος. Θα μου πεις social media. Ναι, σε ένα βαθμό χειροτερεύουν την κατάσταση. Αλλά το πρόβλημα είναι παλαιότερο και πιο βαθύ. Πάντα θα υπάρχει κάποιος με πιο φανερή επιρροή. Πάντα θα υπάρχει κάποιος που κάνει περισσότερα. Και όσο συγκρίνεσαι με αυτούς, τόσο χάνεις από τα μάτια σου το δικό σου ripple effect. Η κλασική απάντηση είναι γίνε καλύτερος άνθρωπος, διάδοσε θετικότητα, χαμογέλα περισσότερο. Αλλά εδώ ακριβώς χάνουμε το νόημα. Δεν χρειάζεται να γίνεις κάποιος άλλος. Χρειάζεται να δεις ότι θες εν θες ήδη έχεις επιρροή. Θετική ή αρνητική, ουδέτερη δεν έχει σημασία. Δεν υπάρχει σωστό, υπάρχει συνειδητό ή ασυνείδητο. Άρα, αντί να προσπαθείς να γίνεις influencer, αποδέξου ότι ήδη είσαι και άρχισε να το παρατηρείς. Μπαίνεις σε έναν χώρο με κακή διάθεση. Ποιος αλλάζει ενέργεια? Είσαι ενθουσιασμένος για κάτι? Ποιος ξαφνικά θυμάται παγιά του όνειρα? Παραπονιέσαι για το ίδιο πράγμα για τρίτη φορά? Ποιος σταματά να σου εμπιστεύεται τα προβλήματά του? Δεν είναι για να κρίνεις τον εαυτό σου. Είναι για να δεις επιτέλους τη σκακέρα με την οποία έπαιζες όλη σου τη ζωή, νομίζοντας ότι έκανες τυχαίες κινήσεις. Αν νομίζεις ότι η αλήθεια για την επιρροή σου σε φορτώνει ευθύνη, σκέψου
το αλλιώς. Σε βοηθά απλά να δεις τι ήδη συμβαίνει. Και αν ήδη επηρεάζεις ανθρώπους, τότε ήδη κάνεις τη διαφορά. Με τον τρόπο που κοιτάς τον μπαρίστα, με την ενέργεια που φέρνεις στο σπίτι, με τη διάθεση που έχεις όταν απαντάς ένα email. Το μόνο που αλλάζει είναι ότι τώρα το ξέρεις. Η επιθυμία σου να κάνεις τη διαφορά σε τυφλώνει στο ότι ήδη την κάνεις. Οπότε την επόμενη φορά που θα σκεφτείς δεν έκανα τίποτα σήμερα, θυμήσου ότι κάποιος κάπου σε 3 βαθμούς διαχωρισμού χαμογέλασε λίγο πιο εύκολα σήμερα. Και κανείς από τους δύο δεν θα το μάθει ποτέ. Αλλά έγινε.